πρωινή μας ημέρα όπως η καθημερινή. Θαύμα, η θάλασσα λίγο μας μπέρδεψε, αλλά καλά πήγαμε. Κάνω 3 αλερετούρ. Πηγαίνω μέχρι αυτή την πρώτη στιγμή στη Μαγούρα, κρόλ, γυρίζω πρόστιμο. Αυτό μας δίνει μια καρδιοβάσκουλαρ και μετά το μεσημεράκι γύρω στις 11 μέχρι τις 12 βιταμίνη D. Ηλιοθεραπεία. Ηλιοθεραπεία. Εγώ ήρθα εδώ το 1973. Όταν ήρθα εδώ είχαν όλα πουληθεί αυτά. Όλο το συγκρότημα είχε πουληθεί και έκαναν τα πλάγια. Όπως στρίβουμε και κατεβαίνουμε κάτω για να πάμε στον κινηματόγραφο, απ' έξω. Ναι. Τα πλάγια εκείνα έκαναν τότε. Λοιπόν, όταν ήρθα εγώ εδώ, είχαν πουληθεί όλα αυτά. Αυτό εδώ το διαμέρισμα το είχε κρατήσει ο Καλαμάρας για τον εαυτό του. Ήτανε 2, Καλαμάρας και Πάγκαλος. Τώρα δεν ζουν και οι 2 δεν ζουν. Και του είπα ότι δεν ενδιαφέρομαι για δόσεις, θέλω κάτι μετρητής. Όταν άκουσε μετρητής, εγώ λέει θα σου δώσω το διαμέρισμά μου. Γιατί το μετρητής τότε και το πήρα μετρητής. Αυτό και ήμουν ο πρώτος που έκανε οριστικό συμβόλαιο. Κανένας δεν είχε κάνει οριστικό συμβόλαιο. Αλήθεια. Γιατί όλα με δόθηκαν. Ναι. Λοιπόν, τότε βέβαια δεν υπήρχαν αυτά όλα. Ήτανε ακόμα κάτι πέτρες εδώ και λοιπά. Το καιρό εκείνο λοιπόν, όλη αυτή η περιοχή από απόψεως Βάρκας και αυτά που έχουμε, τα βαποράκια αυτά και όλα αυτά, δεν υπήρχαν. Υπήρχε ένα παλικαράκι τότε που ήταν ο Τσακύρης ο Γιωργάκης, που είχε ένα σκάφος, ο οποίος είχε μία παραλυσία και πήγαινε με τον πατέρα του τα πρωινά και κάναν τσαπαρί. Και το έκανε ο πατέρας του για τον ευχαριστήσει, να τον βάζει μέσα στο σκάφος, γιατί αυτός οδηγούσε το σκάφος και γι' αυτό ήταν μια μεγάλη ευχαρίστηση. Μετά που είδα αυτό το πράγμα εγώ, έφερα εγώ ένα σκάφος και έκανα εδώ μία σχολή θαλασσίου σκι, windsurfing και αλεξίπτωτο. Καλημέρα, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Οργάνωσε εδώ και τώρα όλες αυτές οι μαμάδες, ήτανε τότε κοριτσάκια και παιδάκια που μάθανε να κάνουν θαλάσσιο σκι με μένα και με windsurf όταν είναι λίγο πιο μεγαλύτερο. Και πόσα χρόνια το είχατε αυτό? Αυτό το είχα, ας πούμε, από την αρχή το 73, το 73, 74, 75, κάνα 2-3 χρόνια το είχα, γιατί σιγά σιγά ο κόσμος που έβλεπε, άλλος είχε βγάλει ένα άλλο σκάφος μικρό, άλλος από εκεί, σιγά σιγά άρχιζε, άλλος έπαιρνε μια βάρκα για ψάρεμα, ήταν η Φωκίδου που ήταν τότε 40, μεν ήτανε. Αυτή βέβαια ανέβαινε πάνω στο σκι και τραγουδούσε κιόλα. Ήταν κι άλλες και ανά 2 κυρίες μεγάλες. Η Θέλμα η Παπαδοπούλου, η οποία ήταν η μόνη γυναίκα που πέταξε με τα αλεξίπτωτο. Καμιά δεν τόλμησε. Βαγγέλη, θες την ερώτηση. Εκεί παλιά πέτουσαν τα σκουπίδια σε μεταλλικούς κυλινδρικούς κάδους και σήμερα αποτελεί έναν χώρο καλοπισμού του οικισμού. Πού είναι? Έξω από την πόρτα από εδώ πάνω. Έξω από το συγκρότημα. Έξω από το συγκρότημα αριστερά, μόλις ανοίξει την πόρτα αριστερά. Ευχαριστούμε. Α, ναι, το λέγαν και χθες. Περνάμε τον κινηματογράφο και με καμιά 10 βήματα δεξιά έχει ένα σπίτι ακόμη. Υπάρχει αυτό. Εκεί λοιπόν ήταν ένα σούπερ μάρκετ. Ένα σούπερ μάρκετ. Γιατί όλος ο κόσμος πλέον και από τα διπλανά και από αυτά ψώνιζε από εκεί. Λοιπόν, αυτό ήταν το σούπερ μάρκετ, το οποίο εκ των υστέρων έβγαλαν και τραπέζια απ' έξω για καμιά πίτσα, για κάτι άλλο και αυτό λειτουργούσε κανονικά. Μετά
εκεί που είναι ο κινηματογράφος, λίγο πιο κάτω που είναι έτσι, το ποταμάκι περίπου, ήταν ένα περίπτερο, άνοιξε ένα περίπτερο, ένα περίπτερο, μια κυρία το γι' αυτό, και η οποία πουλούσε διάφορα. Μπέρδευε τους λογαριασμούς. Πώς τη λέγατε, δεν θυμάμαι, πάση περιπτώσει. Και αυτό έσβησε. Και μετά ανέλαβε αυτός ο Τσούπας. Αλλά ήταν άτομο, όπως μου λένε, που τσακωνόταν με τους πελάτες, που δεν ήταν αυτός ένας ο οποίος έκανε στις Ηνωμένες Πολιτείες, νομίζω, και πήγαινε να συγκρίνει τις Ηνωμένες Πολιτείες με το. Πώς θα τις συγκρίνεις, ρε Χρυσέ, τι είσαι, πού ξέρεις, τι κάνεις, και τσακωνόταν με τον κόσμο. Οπότε και αυτός μετά από ένα χρονικό διάστημα, πόσο δεν διήρκησε δεν θυμάμαι, σηκώθηκε και έφυγε. Ο Γαριφάλου, ο οποίος είχε το σπίτι του εκεί που είναι τώρα το αυτό, ήταν ένα σπιτάκι, έβγαλε μία κάσα ντομάτες, μία κάσα αγκουράκια. Στην αρχή ήταν το σπίτι και απλά έβγαλε. Ναι, έβγαλε αυτά. 2-3 πραγματάκια. Δηλαδή μερικές ντομάτες, μερικές αυτά. Λοιπόν. Αυτός λοιπόν ο Γαριφάλου, με τις ντομάτες και με τα αυτά και λοιπά, τον άλλο χρόνο έβαλε και μέσα ένα ψυγείο. Και έβαλε ένα κομμάτι κατσέρα, έβαλε ένα κομμάτι τυρί, έβαλε αυτά. Και σιγά σιγά έτσι αναπτύχθηκε ο Γαριφάλου. Εγώ πάντοτε είχα μία συντροφιά μαζί μου. Οπότε ή θα πηγαίναμε σινεμά, ή θα πηγαίναμε κάπου το δίπλα να φάμε ή κάτω. Γενικά, επειδή είμαι και μπροστά εδώ, μου άρεσε και έβλεπα. Δεν πολύ πήγαινα κάτω εγώ. Ναι, τι άλλο, ναι. Το πρωί που κάνω αυτό, μετά το μεσημεράκι, όταν λέω μεσημέρα γύρω στις 11 με 12, κάθομαι και λίγο στον ήλιο και μετά ανεβαίνω να πάνω. Ή διαβάζω, ή ακούω, ή κοιτάζω τις ειδήσεις, αλλά μεσημέρι δεν πάω κάτω. Τρώμε γύρω στις 2-2.30 εδώ. Είτε είναι ο Χρήστος, είτε είμαι εγώ, είτε κάποιο άλλο. Παρέα και λοιπά, εδώ είμαστε. Όμορφα και αγαπημένοι. Έτσι. Πολύ μπούλιου. Ναι. Αυτά εγώ τα αποφεύγω. Καλά, λέει, κύριε Αντωνιά, δεν βγαίνετε εκεί πέρα που καθόμαστε εδώ? Όχι, αφού με το πρωί λέω, κάνω, λέω, τα 3 ραλέρε του, μετά είμαι εδώ, παίρνω την πορτοκαλάδα μου. Όταν έχει 11 η ώρα, κάθομαι εκεί πέρα με την μέρα, έχω κάτι θα διαβάσω κατά. Τελείωσε. Όσο λιγότερα ξέρουν, τόσο καλύτερο είναι. Διότι υπάρχει ζήλια. Η ζήλια φέρνει φθόνο. Να το θυμάσαι. Από τον Μπάρμπα Αντωνιάδη. Διότι η πείρα δυστυχώς έρχεται με την ηλικία και με την τριβή. Τι κάνεις, το όνομά σου, κούκλα? Όλγα. Δόξα τω Θεώ, ευχαριστώ καλά. Μυρμηγκές, ο 30 φίλ με βες.